Και είχαν φέρει και το καλοκαίρι. Και έβλεπα εγώ στη story του Σταύρου να κάνει μπάνιο στη θάλασσα. Και του έστελνα μηνύματα. Μη το κάνεις αυτό! Σταύρο, βγες έξω από τη θάλασσα τώρα! Έκανα ανάλυση στο νερό! All good. All good. Τι πρέπει να πω, καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα και από εδώ. Καλησπέρα. Δεν νιώθω πολλά. Επόμενη στάση, Πανεπιστήμιο. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο του podcast μας Στάση Πανεπιστήμιο. Εγώ είμαι η Όλια. Και εγώ είμαι ο Φίλιππος και σήμερα μαζί μας είναι η Αλεξάνδρα, που είναι τεταρτοετής φοιτήτρια του Τμήματος Δημόσιας και Κοινοτικής Υγείας από το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής. Καλησπέρα, Αλεξάνδρα, τι κάνεις? Καλησπέρα και από μένα. Είμαι πάρα πολύ καλά. Χαιρόμαστε και ευχαριστούμε πάρα πολύ που προσφέρθηκες να έρθεις, μάλλον που δέχτηκες να έρθεις να μας απαντήσεις κάποιες ερωτήσεις έτσι για τη σχολή σου και να μας πεις λίγα περισσότερα πράγματα για σένα. Οπότε όμως πρωτού ξεκινήσουμε θα θέλεις να μας πεις πρώτα έτσι ένα-δύο λόγια για τον εαυτό σου, άμα είναι τι κάνεις τον τελευταίο χρόνο εδώ πέρα από τη σχολή, άμα δουλεύεις, άμα έχεις κάποιο έτσι ενδιαφέρον, κάποιο χόμπι. Αρχικά εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση, χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ. Ναι, γενικά ο τελευταίος χρόνος ήταν πολύ busy για μένα, κάνω πάρα πολλά πράγματα. Εκτός από τη σχολή δουλεύω και ως σερβιτόρα στην πλατεία Βαρνάβα, ένα πολύ ωραίο καφέ. Επίσης ασχολούμαι με το θέατρο τώρα τελευταία. Έτσι, να είμαστε λίγο σε επαφή με τις τέχνες κλπ. Και πάνω κάτω αυτές είναι οι μέρες μου. Περισσότερο ασχολούμαι και με τη σχολή, επειδή είμαι τέταρτοετής. Υπάρχουν πολλά πράγματα που πρέπει να τελειώσω. Οπότε γενικά ασχολούμαι με αυτά. Τέλεια, πάρα πολύ ωραία και δημιουργικά και παραγωγικά θα έλεγα, οπότε πιάνεις όλες τις πτυχές, μια χαρά. Ωραία, θα θέλεις να μας ξεκινήσεις, να μας πεις έτσι πώς θα περιγράφεις το αντικείμενο των σπουδών σε κάποιον που δεν το έχει ξανακούσει, πώς είναι περίπου δομημένο, σε τι μαθήματα ακριβώς απαρτίζεται, με γενικά έτσι λίγα κάποια λόγια. Εννοείται. Γενικά το Τμήμα Δημόσιας και Κοινοτικής Υγείας έχει δύο κατευθύνσεις, της δημόσιας και της κοινοτικής. Εγώ θα σας μιλήσω περισσότερο για τη δημόσια υγεία, γιατί είναι η κατεύθυνση η οποία έχω επιλέξει. Γενικά η δημόσια υγεία ασχολείται περισσότερο το αντικείμενο αυτό με την πρόληψη ασθενειών γενικά στο σύνολο των ανθρώπων και την κοινότητα, πρόληψη από ασθένειες, τα τροφιμογενή, όλα αυτά. Έχει μεγάλη γκάμα με τα πράγματα τα οποία μπορεί να ασχοληθείς, που ήταν ένας και από τους λόγους που το επέλεξα. Και γενικά έχει να κάνει περισσότερο με την υγεία του πληθυσμού, τη βελτίωσή της, την πρόληψη. Πάνω κάτω αυτό, για να το πω έτσι, πολύ μπακάλικα. Θα μπορούσες και λίγο να μας περιγράψεις π.χ. λίγο πώς είναι δομημένο το πρόγραμμα σπουδών ή ρε παιδί μου, σε ποιο έτος παίρνεις κατεύθυνση και ποιες είναι οι βασικές διαφορές των δύο τομέων? Εννοείται, πρώτο και δεύτερο έτος είναι τα μαθήματα γενικής παιδείας που λέμε κιόλας και κάνεις λίγο πιο βασικά πράγματα, π.χ. ανατομία, φυσιολογία, μικροβιολογία, όλα αυτά που αποτελούν βάσεις για τα επόμενα μαθήματα που θα κάνεις τα επόμενα έτη που ειδικεύονται λίγο περισσότερο. Κάνεις τα μαθήματα της δημόσιας υγείας που μαθαίνεις περί τίνος πρόκειται και σε τι βοηθάει, σε τι χρησιμεύει, ώστε να το γνωρίζουμε πάνω κάτω. Τις βασικές επιδημιολογίες, γιατί χρειάζονται στα επόμενα μαθήματα. Και μετά στο τέταρτο εξάμηνο διαλέγεις κατεύθυνση, είτε δημόσια είτε κοινοτική υγεία. Γίνεται πρώτα ένας επαγγελματικός τάχα μου προσανατολισμός που μας κάνουν μια ενημέρωση από τη σχολή στο αμφιθέατρο για το περί τίνος πρόκειται η κάθε κατεύθυνση. Εγώ επέλεξα τη δημόσια υγεία και στη δημόσια υγεία έχουμε περισσότερα μαθήματα που ασχολούνται με την υγιεινή των τροφίμων, την ασφάλεια και υγιεινή εργασίας, γιατί είναι και αυτός τομέας στον οποίο ασχολούμαστε. Κάνουμε εντομολογίες και ζωολογίες, όλα αυτά, για να μπορούμε να ασχοληθούμε με τις ασθένειες που προκαλούνται από ζώα και έντομα. Κάνουμε ειδική επιδημιολογία, ώστε να γνωρίζουμε πάνω κάτω πώς μπορεί να γίνει η πρόληψη των ασθενειών και γενικά ασχολείσαι περισσότερο με αυτούς τους τομείς. Ποιότητα νερού, όλα αυτά. Υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο μάθημα που εσένα σου αρέσει περισσότερο, που ας πούμε ήταν αυτό που σε παρακίνησε να επιλέξεις τη συγκεκριμένη κατεύθυνση? Γενικά εγώ γοητεύομαι πάρα πολύ από το νερό και την ποιότητα του νερού. Οπότε κάνοντας ένα μάθημα στο προηγούμενο εξάμηνο, το επιβεβαίωσα αυτό. Γενικά ήθελα να ασχοληθώ είτε με κάτι τροφιμογενές, δηλαδή με τρόφιμα, είτε με νερό, κάτι τέτοιο.
Γιατί είχαμε πάει κάποτε με τους γονείς μου στη δουλειά μια φίλη της μάνας μου που είναι σε βιομηχανία τροφίμων και μου άρεσε πάρα πολύ που έβλεπα όλα αυτά τα τρόφιμα να περνάνε από αυτή την ταινία η οποία κινείται. Και πάντα γενικά μου άρεσε. Και επιλέγοντας αυτή την κατεύθυνση, κάναμε επεξεργασία νερού και αποβλήτων, το οποίο αυτό το μάθημα το ερωτεύτηκα, κυριολεκτικά. Είχαμε πάει σε κάτι πισίνες και παίρναμε δείγματα για το μάθημα και τα κάναμε ανάλυση μετά στο εργαστήριο. Και εκείνη τη στιγμή απλά σκέφτηκα ότι αυτό θέλω να κάνω για την υπόλοιπη ζωή μου. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Απλά με εγωίτευσε πάρα πολύ και μου άρεσε ως αντικείμενο και για το πώς σχετίζεται και με τους ανθρώπους. Δηλαδή το νερό είναι βασικό στη ζωή όλων μας. Κανένας δεν μπορεί να ζήσει χωρίς νερό. Και βλέποντας το με άλλη ματιά, απλά αποφάσισα ότι θέλω να ασχοληθώ με αυτό. Πολύ ενδιαφέρον και θα έλεγα πολύ έντονα τα συναισθήματα που έχεις για το νερό, αλλά και γενικά για το... Δεν ξέρω για ποιο λόγο είναι τόσο έντονα. Για το πεδίο, αλλά μπορείς να μας αναφερθείς μήπως και σε κάποια στοιχεία που σε έσπρωξαν περισσότερο γενικά προς τον κλάδο της υγείας, άμα θυμάσαι τον αυτό σου καθόλου στο Λύκειο ή νωρίτερα, γενικά άμα υπήρχαν κάποια ενάβσματα ή κάποια σημεία, να το πω καμπής ή κρίσιμα που έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στο να πάρεις αυτή την κατεύθυνση. Ναι, εννοείται. Όταν ήμουν πιο μικρή, σαν όλα τα παιδάκια, ήθελα και εγώ να γίνω γιατρός. Οπότε έβλεπα εκεί η Grey's Anatomy, έλεγα τρομερό, θέλω να γίνω χειρούργος κι εγώ. Αλλά στην πορεία ξεκινήσαμε τα μαθήματα στο σχολείο, έκανα βιολογία για πρώτη φορά. Μου άρεσε πάρα πολύ ως μάθημα, που μαθαίναμε και για τους οργανισμούς, για το ανθρώπινο σώμα, όλα αυτά. Γενικά ήταν πληροφορίες οι οποίες μου φερόντουσαν πολύ ενδιαφέρον. Και ήταν το αγαπημένο μου μάθημα μεγαλώνοντας. Οπότε όταν χρειάστηκε να διαλέξουμε κατεύθυνση, δεν το έκανα τόσο. Δεν το σκέφτηκα τόσο πολύ. Απλά είμαι σπασί. Δεν μου αρέσουν τα μαθηματικά. Η φυσική και η χημεία δεν μου αρέσουν πάρα πολύ. Δεν μου αρέσουν τα αρχαία. Τι μου μένει, βιολογία. Ας πάμε υγείας. Και επειδή δεν γίνεται στο σχολείο πολύ επαγγελματικός προσανατολισμός, δεν είναι ότι το σκέφτηκα πάρα πολύ. Απλά είπα ότι άμα είναι να ασχοληθώ με κάτι από όλα αυτά, ο κλάδος της υγείας μου ταιριάζει πιο πολύ. Και λόγω μαθημάτων και λόγω επαγγελματικής κατάρτισης, τι μπορείς να κάνεις. Οπότε το διάλεξα λίγο χωρίς να το σκεφτώ. Βέβαια, μετά η αλήθεια είναι δίνοντας πανελλήνιες πριν. Έκατσα και κοίταξα όλες τις σχολές του κλάδου, μία προς μία, το οποίο με βοήθησε πάρα πολύ. Κοίταξα τι μαθήματα έχουν, τι μπορείς να βγεις μετά από αυτές τις σχολές, με το πτυχίο σου, πώς μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Έβαλα κάποια αστεράκια σε αυτές που μου αρέσουν παραπάνω. Μία από αυτές ήταν και το τμήμα Δημόσιας και Κοινοτικής Υγείας. Και γενικά εκεί είναι που αποφάσισα ότι ναι, ο κλάδος της υγείας είναι για μένα. Στην αρχή ήταν πολύ ασυναίσθητα. Εντάξει, δεν είναι απαραίτητα κακό αυτό. Δηλαδή ήταν κάπως σαν να σου βγήκε πιο αβίαστα να πάρεις το συγκεκριμένο δρόμο ενώ της κατεύθυνσης αυτής. Οπότε, ακόμα και αν ήταν μέσω του αποκλεισμού, δηλαδή αποκλείω τα μαθηματικά, αποκλείω τα αρχαία, βρέθηκες κάπου που εν τέλει όντως κάπως σου έκατσε καλά. Έφτασα μέσω αλαμίας, αλλά τελικά μου ήκησε καλό. Το συγκεκριμένο... Βέβαια, δεν ισχύει για όλους αυτό. Δηλαδή, θεωρώ ότι θα έπρεπε να το σκεφτόμαστε πολύ παραπάνω. Απλά, επειδή στο σχολείο δεν μας έχουν κάνει αυτόν τον επαγγελματικό προσανατολισμό και δεν γνωρίζεις πάνω κάτω με τι μπλέκεις, είναι δύσκολο να πάρεις αυτή την απόφαση χωρίς να γνωρίζεις κάποια πράγματα. Και θεωρώ ότι απλά είμαι τυχερή που στο τέλος μου τέριαζε. Γιατί κάποιοι δεν κάνουν τη σωστή επιλογή και δεν φτάνει καθόλου σε αυτό. Το συγκεκριμένο τμήμα το επέλεξε, ήταν πρώτη επιλογή ή πώς έφτασε στην επιλογή του συγκεκριμένου τμήματος και για ποιο λόγο άμα είναι το συγκεκριμένο τμήμα? Γενικά, όταν κοίταξα όλες τις σχολές του κλάδου της υγείας, ήταν 2-3 οι οποίες μόνο μου κάνουν ένα κλικ. Δηλαδή λέω ότι ήταν αυτή, ήταν το βιολογικό, το οποίο ναι το σκεφτόμουν, αλλά απ' την άλλη δεν ήταν και πολλή επιλογή για μένα. Δεν πίστευα ότι θα γράψω τόσο πολλά μόρια και ούτε θα έκανα την προσπάθεια να το γράψω. Και μου άρεσε και η βιοτεχνολογία, βιοιατρική. Και μου άρεσε και η λογοθεραπεία. Και ήταν αυτές οι 4 σχολές που είχα βάλει αστεράκι. Και μετά το σκέφτηκα, έγραψα κιόλας αυτά που έγραψα και η βιοτεχνολογία και το βιολογικό ήταν εκτός. Και από τις άλλες 2 σχολές προτίμησα αυτήν γιατί αφού είχαμε περάσει τον COVID,
μου φάνηκε πάρα πολύ ενδιαφέρον. Μου άλλαξε λίγο την άποψη για αυτή τη σχολή COVID. Γιατί η πανδημία, μεγαλύτερη κρίση δημόσιας υγείας από τον κορονοϊό στις μέρες μας δεν έχει υπάρξει. Και σκέφτηκα ότι μπορείς να βοηθήσεις πάρα πολύ κόσμο με αυτό το αντικείμενο. Και μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έπεσες ακριβώς πάνω σε αυτό. Δηλαδή, άμα ήταν 2 χρόνια πριν, μπορεί να ήταν εντελώς διαφορετική η εικόνα σου για τον τομέα και τον κλάδο της δημόσιας υγείας, γιατί τότε ήταν ακριβώς μέσα στην κρίση αυτή. Οπότε έχει πολύ ενδιαφέρον που εσύ πήρες ένα έναυσμα από την πραγματικότητα και λες, όπα, κοίτα τι γίνεται εδώ, θα μπορούσα να το μελετήσω και να βοηθήσω πάνω σε αυτό. Οπότε έχει ενδιαφέρον και ότι το είδες και λίγο πώς αυτό μπορεί να εξελιχθεί και το πήρες και λες, εμένα αυτό με ενδιαφέρει. Και επίσης είναι πολύ σημαντικό, πιστεύω, δηλαδή κατά τη δικιά μου γνώμη, που πήρες την απόφαση, ρε παιδί μου, ότι ενώ εγώ, για ιατρική κάπως είχα ξεκινήσει, ότι το άφησες αυτό το κομμάτι χωρίς τύψεις, δηλαδή έτσι εγώ σε ακούω, ότι χωρίς τύψεις και πόνο, μόχθο και όλα αυτά, και λες, ωραία, τι όντως με ενδιαφέρει. Γιατί είναι αρκετά σπάνιο στον τομέα της υγείας να βλέπεις παιδιά που κοιτάνε πέρα από την ιατρική και πιστεύω αυτό είναι πολύ, δεν ξέρω, εγώ το θαυμάζω. Στο μεταξύ, πηγαίνοντας στη σχολή, συνειδητοποίησα ότι ο κορονοϊός ήταν για πάρα πολλούς το έναυσμα να έρθουν σε αυτή τη σχολή. Δηλαδή, μας ρωτήσανε πρώτο έτος πώς μάθατε τη σχολή μας, για ποιο λόγο αποφασίσετε να έρθετε εδώ. Και εκτός από αυτούς που ήταν, δεν έγραψα αρκετά μόρια και πέρναγα εδώ, οι περισσότεροι είπαν αυτό για τον κορονοϊό. Και λέω ότι δεν ήμουν μόνο εγώ. Δηλαδή, υπάρχουν και άλλα άτομα που αυτό τους όθησε να έρθουν εδώ. Και γενικά, εντάξει, εγώ συνειδητοποίησα ότι η ιατρική με εγωίτευε λόγω κάποιων προσδοκιών που είχα, οι οποίες δεν ήταν αληθινές. Δηλαδή, βλέπεις μια εκπομπή με γιατρούς και όλα αυτά τα δράματα κλπ. Και λες, φαίνεται πάρα πολύ ωραία η ιατρική. Αλλά όταν συνειδητοποίησα τι εστί να είσαι γιατρός, δεν είχα, όχι το κουράγιο μόνο, λόγω κορονοϊού ήμουνα λίγο πολύ κάτω ψυχολογικά όταν έγραφα Πανελλήνιες, αλλά δεν ήθελα να κάνω αυτή την τεράστια προσπάθεια για να καταλήξω στην ιατρική και στο τέλος να μην μου αρέσει κιόλας. Δηλαδή το έβλεπα στο μυαλό μου και λέω, βλέπω τον εαυτό μου να κάνει αυτή τη δουλειά για το υπόλοιπο της ζωής μου. Και η απάντησή μου ήταν περισσότερο προς το όχι. Οπότε αποφάσισα να μην το επιδιώξω. Και να το αφήσω όλο αυτό πίσω, γιατί ήταν απλά ένα παιδικό όνειρο, το οποίο είχα με βάση πράγματα τα οποία δεν γνώριζα στην πραγματικότητα. Είναι λίγο αυτό το glamorous, να το πω, flair που έχουν κάποια αντικείμενα γύρω τους καμιά φορά, ή τουλάχιστον που δεν έχεις μπορέσει να δεις πιο εις βάθος σε μικρότερη ηλικία, ας πούμε, όπως είναι και με την νομική, ας πούμε, που έχεις το Suits, ανάλογες ιδέες, ας πούμε, και βλέπεις ότι είναι αυτοί έτσι ωραίοι δικηγόροι με τα κουστούμια, τα ακριβά, ας πούμε, στο 30ο, ας πούμε, όροφο στη Νέα Υόρκη και, ας πούμε, απλά βγαίνουν μέσα έξω και μιλάνε με κόσμο, μπαίνουν στο δικαστήριο και βγάζουν, ας πούμε, τα λεφτά. Αλλά δεν είναι έτσι αυτή η πραγματικότητα. Οπότε ναι, μετά παίζει καθοριστικό. Αλλά είναι από τη μία θετικό, γιατί σίγουρα σου δίνει ένα έναυσμα να εξερευνήσεις ένα αντικείμενο, αλλά από την άλλη πρέπει να θυμηθείς ότι δεν είναι και έτσι η πραγματικότητα, ώστε να μην πες θύμα μετά, μάλλον να το πω έτσι, αυτή τη εικόνα που δεν είναι και τόσο ρεαλιστική. Αλλά και πάλι έχει μια αξία στο να σου τραβήξει το ενδιαφέρον, νομίζω, στην πρώτη φάση. Σε βοηθάει τουλάχιστον να κάνεις discriminate άμα το κάνεις follow through. Ωραία, μπορείς να μας πεις τώρα και κάποια θετικά λογικά, μάλλον, που έχεις εντοπίσει εσύ κατά τη διάρκεια της φοιτησής σου σε αυτό το τμήμα, δηλαδή που σου έχουν έτσι κάπως, να το πω, αναδείξει τα ισχυρά σημεία του τμήματος του αντικειμενού σου, δηλαδή που εσύ αναγνωρίζεις ως πολύ θετικά, και αντίστοιχα κάποια αρνητικά που μπορεί να έχεις εντοπίσει. Κοίτα, αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ στο αντικείμενό μου, και για μένα είναι το πιο θετικό απ' όλα, είναι ότι μπορείς να ασχοληθείς με πολλούς τομείς. Δηλαδή, πηγαίνεις στη δημόσια υγεία, στην κατεύθυνση, αλλά δεν παντρεύεσαι ένα αντικείμενο. Γενικά, υπάρχουν πάρα πολλοί κλάδοι με τους οποίους μπορείς να ασχοληθείς και μέσα στη δημόσια υγεία να βρεις κάτι το οποίο θα σε ενδιαφέρει περισσότερο και να ασχοληθείς με αυτό. Δηλαδή, μου άρεσε πάρα πολύ αυτό, γιατί μπορείς να ασχοληθείς με το οτιδήποτε. Και ακόμα αν εγώ με εγωιτεύει κάτι, εσένα σε εγωιτεύει κάτι άλλο, μπορούμε μέσα από τη δημόσια υγεία να το επιδιώξουμε και οι δύο. Δηλαδή, έχω πολλούς φίλους που τους αρέσει πάρα πολύ η επιδημιολογία. Μπορείς να πας από τη δημόσια υγεία επιδημιολογία. Εμένα μου αρέσει το νερό. Μπορείς να κάνεις μια εργασία για την ποιότητα του νερού και αυτά και να δουλέψεις σε εργαστήρια ανάλυσης νερού. Μπορείς να ασχοληθείς με πάρα πολλά πράγματα. Και
μέχρι και για την εργασία, την υγιεινή και την ασφάλεια μπορείς να ασχοληθείς. Γενικά δεν παντρεύεσαι ένα πράγμα. Και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ θετικό, γιατί ακόμα και να μην έχεις καταλήξει ακριβώς με τι θες να ασχοληθείς και τι θες να κάνεις, έχεις πολλές επιλογές. Και ήταν και κάτι το οποίο εγώ το θεώρησα πάρα πολύ θετικό όταν κοίταγα αυτή τη σχολή, γιατί είδα ότι στην επαγγελματική κατάρτιση μπορείς να βγεις πάρα πολλά πράγματα. Δεν βγαίνεις μόνο στο υγειονομικό π.χ. Που γενικά η σχολή μας είναι γνωστή γι' αυτό, ότι μπορείς να πας μετά στο υγειονομικό και να κάνεις υγειονομικό έλεγχο. Αλλά αυτό είναι μόνο ένα κομμάτι, το πιο γνωστό. Αλλά μπορείς να κάνεις τόσο πολλά άλλα πράγματα. Αυτό ήταν το κύριο θετικό για μένα. Τώρα, άμα πρέπει να μιλήσω για άλλα θετικά του αντικειμένου μου, είναι ότι γενικά είναι πάρα πολύ χρήσιμο στην ζωή μας. Γιατί οτιδήποτε συμβαίνει, ακόμα και μια επιδημία γρίπης να συμβεί, αυτοί που θα έρθουν ή με τις πλημμύρες στο Βόλο κλπ. Είναι οι υγιεινολόγοι. Ο τίτλος που παίρνεις τελειώνοντας στη σχολή μας είναι υγιεινολόγος ουσιαστικά. Πώς λέμε παθολόγος, πώς λέμε όλα αυτά, υγιεινολόγος. Γενικά, οτιδήποτε συμβεί, στέλνουν τους υγιεινολόγους, οι οποίοι κάνουν τις αναλύσεις τους, βλέπουν τις επιδημιολογίες, πώς θα βελτιωθεί η υγεία του πληθυσμού. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και μπορείς να βρεις παντού δουλειά, δηλαδή ακόμα και στην εστίαση, που καμία σχέση με υγιεινή κλπ. Και αυτά, για να ανοίξει μαγαζί χρειάζεται υπογραφή υγιεινολόγου. Πρέπει να κάτσεις και να κάνει ολόκληρη έρευνα για να ανοίξει ένα μαγαζί. Γενικά υπάρχει παντού γύρω μας χωρίς να το συνειδητοποιούμε. Και μου φάνηκε ακραίο, γιατί αν και ήμουν στη σχολή μέχρι το δεύτερο έτος που διαλέξαμε κατευθύνσεις, δεν γνώριζα ακριβώς πού στη μέρα μου μπορεί να συναντήσω δουλειά υγιεινολόγου και να μην το γνωρίζω καν. Και ένα τρίτο καλό με τη σχολή μου είναι ότι γενικά κάνουμε πολλά εύρη μαθημάτων. Δηλαδή δεν ασχολείσαι μόνο με ένα πράγμα και δεν έχεις γνώσεις για τα υπόλοιπα. Γενικά κάνεις πάρα πολλά μαθήματα, τα οποία μπορεί να μην σου χρησιμεύσουν άμα διαλέξεις έναν άλλο κλάδο, αλλά έχεις γενικές γνώσεις, οι οποίες μπορούν να σε βοηθήσουν και σου χρησιμεύουν με το δικό τους τρόπο. Ποτέ δεν ξέρεις πότε μια πληροφορία μπορεί να σου χρησιμεύσει. Και όταν κάνουμε αυτά τα μαθήματα της γενικής κατάρτισης στην αρχή, λες, εντάξει, πού θα μου χρησιμεύσει η ανατομία, πού θα μου χρησιμεύσουν οι πρώτες βοήθειες. Αλλά υπάρχουν παντού στη ζωή σου. Και καταλήγεις να έχεις σφαιρικές γνώσεις σε ένα αντικείμενο, το οποίο στο μέλλον μπορεί να σου χρειαστεί. Και το θεωρώ ότι δεν μας χωρίζουν από την αρχή, είναι πολύ θετικό. Ναι, είναι πολύ ενδιαφέρον ότι είναι τόσο πολύπλευρο όπως το θέτεις, και ότι γενικά είναι όπως με και άλλα αντικείμενα που έχουμε δει στο παρελθόν, ότι κατά κάποιο τρόπο διείσδεται, μάλλον διεισδύει και μπαίνει σε πολλούς χώρους και άλλους τομείς της ζωής μας και δεν το αντιλαμβανόμαστε, ότι είναι πολύ έτσι πολλές φορές από κάτω ή πίσω όψη και πίσω από την κουρτίνα που καμιά φορά δεν αντιλαμβάνεσαι, και είναι όμως πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Αντίστοιχα όμως μπορείς να αναφερθείς σε κάποια αρνητικά ενδεχομένως που έχεις αντιμετωπίσει, που δεν μπορεί να είναι, άμα έχεις, δηλαδή δεν είναι απαραίτητο, που μπορεί να έχουν να κάνουν με τη φύση του αντικειμένου, με το χώρο εργασίας, το οτιδήποτε μπορείς εσύ να φανταστείς. Κοίτα, δεν έχουν τόσο να κάνουν με τη φύση του αντικειμένου όσο με τον τρόπο που γίνεται, ειδικά εδώ πέρα στην Ελλάδα. Γιατί εντάξει, ας μην κοροϊδευόμαστε. Δεν έχουμε υποδομές δημόσιας υγείας στην Ελλάδα. Δηλαδή με τον κορονοϊό χτίστηκε μια βάση, αλλά έχουμε πάρα πολλή δουλειά μέχρι να μπορούμε να πούμε ότι έχουμε τις βασικές υποδομές για την προαγωγή της δημόσιας υγείας. Τώρα κυρίως θα μιλήσω ότι ο τρόπος με τον οποίο διδάσκεται το αντικείμενο, αν και μου αρέσει που έχουμε τόσο πολλά μαθήματα τα οποία αναφέρονται σε διάφορους τομείς, υπάρχει ένα βασικό αρνητικό σε αυτά τα μαθήματα που κάνουμε στη σχολή. Το οποίο είναι ότι πολλά μαθήματα επαναλαμβάνονται. Επειδή τώρα προσπαθούμε λίγο να το βρούμε σχετικά με το πώς γίνονται αυτά τα μαθήματα και το πώς πρέπει, τι πρέπει να διδάσκεται, ώστε να πούμε ότι έχουμε άτομα τα οποία μπορούν να τους πούμε υγιεινολόγους και να κάνουν τη δουλειά τους όπως πρέπει. Επαναλαμβάνονται συνεχώς αυτά τα μαθήματα, κάνεις ακριβώς το ίδιο πράγμα σε 2, 3, 4, 5 μαθήματα, τα οποία δεν τα ανέφερα πριν. Αλλά ειδικά τις 2 πρώτες χρονιές που είναι τα γενικά, είχαμε 3-4 μαθήματα με ακριβώς την ίδια ύλη. Και όταν σου λέω ίδια ύλη, εννοώ και από το ίδιο βιβλίο, ίδιες σελίδες. Δεν αλλάξαν καν το βιβλίο. Και γενικά, ένα άλλο αρνητικό είναι ότι η δουλειά του υγιεινολόγου έχει πολύ συγκεκριμένες προδιαγραφές.
Δηλαδή, οι θέσεις είναι πολύ συγκεκριμένες. Αν και μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα σε διαφορετικούς τομείς, στον τομέα που θα επιλέξεις, οι θέσεις τις οποίες μπορείς να ασχοληθείς είναι πολύ συγκεκριμένες. Και θεωρώ ότι είναι λίγο αρνητικό, γιατί σίγουρα, άμα προσπαθήσεις να πας σε άλλες θέσεις, υπάρχουν άλλα άτομα από άλλες σχολές, με άλλα πτυχία, τα οποία σίγουρα έχουν καλύτερες προδιαγραφές από τις δικές σου. Π.χ. στον τομέα των τροφίμων, σε ένα χημικό τροφίμων, θα χάνεις άμα θες να ξεφύγεις από την υγιεινή. Οπότε εκεί πέρα λίγο χάνεται. Αυτά είναι τα κύρια αρνητικά πάνω κάτω. Αλλά γενικά περισσότερο αρνητικά έχουν να κάνουν με την υποδομή του Παδά και όχι τόσο με τη δημόσια υγεία ως δημόσια υγεία. Ωραία, μιας και το ανέφερες για το Παδά ή ότι έχουν να κάνουν περισσότερο αρνητικά, λες με το Παδά, μπορείς να μας μιλήσεις και γενικά για το Παδά στο πανεπιστήμιο, γενικά για τις υποδομές, το πώς λες, για τους καθηγητές, άμα πιστεύεις ότι είναι επαρκώς, να το πω, εξοπλισμένοι, άμα έχουν τη γνώση, μάλλον κατέχουν την τεχνογνωσία και γενικά πώς είναι η δομή, άμα είναι όλα οργανωμένα, άμα υπάρχει επικοινωνία και μεταξύ των καθηγητών και των φοιτητών, ας πούμε, ότι είναι οτιδήποτε εσύ μπορεί να καταλογίσεις ως πάλι θετικό όσον αφορά τη δομή, την οργάνωση και τα συναφή. Θα ξεκινήσω με τα θετικά, το οποίο είναι ότι η δικιά μας σχολή δεν είναι στο Παδά-Παδά, δηλαδή δεν είναι Παδά Αγία Μαρίνα που υπάρχουν 300.000 σχολές. Είναι 3 πανεπιστήμιοι πόλεις που δίνει το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής και η δικιά μας σχολή είναι μόνη της στην Πανεπιστημίου Πόλη 3. Βρίσκεται στους Αμπελόκηπους και είναι πολύ απομακρυσμένη. Είναι ένα πολύ καινούριο κτίριο, το οποίο έχει απίστευτα ωραία υποδομή, δηλαδή είναι ένα όμορφο, πολύ καθαρό κτίριο, το οποίο έχει πολλή ησυχία, γνωρίζονται όλοι μεταξύ τους, είμαστε λίγο σε χωριό. Και γενικά αυτό είναι ένα από τα θετικά του, ότι πηγαίνεις εκεί πέρα, πάρα πολύ καθαρά, δεν έχει αυτό το συνοστισμό ότι είμαστε πάρα πολλά άτομα και είμαστε λίγο πιο απομακρυσμένοι. Και επειδή είμαστε και λιγότερα άτομα, η σχέση με τους καθηγητές είναι πιο προσωπική. Γνωριζόμαστε μεταξύ μας, μας γνωρίζουν και ονοματικά, ειδικά τώρα που είμαστε χωρισμένοι σε κατευθύνσεις. Π.χ. στη δημόσια υγεία είμαστε γύρω στα 80 άτομα, το πολύ. Δηλαδή θα μας έλεγα περισσότερο γύρω στους 65, αλλά άμα πάρεις και τα άτομα τα οποία είναι από τα προηγούμενα έτη που χρωστάνε μαθήματα, είμαστε γύρω στους 80 για το 4ο έτος. Και γενικά έχεις μια προσωπική σχέση, στο οποίο σε βοηθάνε σε οτιδήποτε χρειάζεσαι. Μπορείς να στείλεις ένα mail, να κάνεις μια συνάντηση, οτιδήποτε, και σε γνωρίζουν και θα προσπαθήσουν να σε βοηθήσουν. Οι περισσότεροι. Εντάξει, δεν λέω ότι όλοι οι καθηγητές είναι έτσι, αλλά οι περισσότεροι θα προσπαθήσουν για να σε κατευθύνουν. Και αυτό είναι ένα από τα πολύ θετικά, που έχει να κάνει και με το ότι είμαστε τόσο απομακρυσμένοι. Και επίσης έχουμε κάποιες υποδομές εργαστηρίων στο κτίριο, όχι που χρησιμοποιούνται για μαθήματα, αλλά μπορείς να δεις ένα αληθινό εργαστήριο, υποτίθεται, γιατί το κτίριο το οποίο χρησιμοποιούμε για τα μαθήματα είναι και εργαστήριο για αφροδίσια νοσήματα που κάνουν ελέγχους και επίσης είναι ένα από τα 2 μοναδικά εργαστήρια στα οποία μπορούν να κάνουν έλεγχο άνθρακα και να ελέγξουν αν κάτι είναι άνθρακας. Είναι υψής της ασφαλείας. Και αυτό έχει να κάνει ότι υπάρχει απίστευτη καθαριότητα, βλέπεις παντού ένα άτομο με σκούπα να καθαρίζει και αυτά κλπ. Έχουμε αρκετές αίθουσες. Βέβαια, τώρα μοιραζόμαστε τις αίθουσές μας με το τμήμα μηχανικών δημόσιας υγείας. Αλλά γενικά τα ψιλοβρίσκουμε. Αλλά οι υποδομές είναι πάρα πολύ καλές, οι κτηριακές. Καλό αυτό. Αυτό είναι αρκετά σπάνιο να το ακούει ειδικά κανείς. για Παδά. Και πιστεύω είναι πολύ σημαντικό, γιατί πιστεύω βοηθάει και στην έρευνα και στο να αποκτήσεις και εσύ μια οικειότητα και με το πώς πρέπει να συμπεριφέρεσαι σε ένα εργαστήριο. Δηλαδή, άμα ζεις μες στο χάος, μετά όταν πας και στην πραγματικότητα σε ένα εργαστήριο θα λειτουργήσεις με ανάλογο τρόπο και μπορεί να το βρεις και λίγο πιο δύσκολο. Δεν ξέρω αν αυτό παίζει και κάποιο ρόλο. Βέβαια, να προσθέσω ότι τα εργαστήρια αυτά τα πολύ εξοπλισμένα δεν χρησιμοποιούνται για μαθήματα. Δηλαδή, δεν τα χρησιμοποιούμε για τα δικά μας εργαστήρια. Εμείς έχουμε διαφορετικές υποδομές εργαστηρίων, τα οποία ίσως να είναι λίγο ελλειπείς αυτή τη στιγμή, αλλά θα περάσω αυτό σε λιγάκι. Όσον αφορά γενικά τους καθηγητές, πιστεύεις ότι είναι παρκώς, να το πω, όχι εξοπλισμένοι, άμα κατέχουν το αντικείμενό τους, είναι γενικά βοηθητικοί κοντά στους μαθητές, έτσι λίγο πιο ζεστοί, ότι να βοηθήσουν για τυχόν απορίες που μπορεί να έχεις. Και επίσης υπάρχουν γενικά ομάδες ή κάποιες,
φοιτητικές οργανώσεις ή κάποιους άλλους, δεν ξέρω, σαν συλλόγους που μπορεί να δραστηριοποιηθείς? Λοιπόν, σε σχετικά με τους καθηγητές, οι περισσότεροι γνωρίζουν το αντικείμενό τους. Δηλαδή είναι πολλοί οι οποίοι έχουμε και απόφοιτους του τμήματός μας καθηγητές, οι οποίοι ξέρουν ακριβώς το αντικείμενό μας. Έχουμε και γιατρούς, καθηγητές, γεωπόνους, όλα αυτά. Οι περισσότεροι γνωρίζουν το αντικείμενό τους. Σίγουρα υπάρχουν και κάποιοι οι οποίοι δεν είναι πλήρως καταρτημένοι σε αυτό που διδάσκουν. Αυτό συμβαίνει παντού βέβαια. Δεν μπορείς να το αποφύγεις 1000%. Αλλά οι περισσότεροι είναι διατεθειμένοι να σε βοηθήσουν άμα έχεις οποιαδήποτε απορία ή άμα χρειάζεσαι κάτι. Βέβαια, κάποιοι δεν έχουν και τον τρόπο να σε βοηθήσουν, δηλαδή μπορεί να μην γνωρίζουν κάποια πράγματα. Αλλά γενικά η θέληση υπάρχει και πολλές φορές αυτό μετράει παραπάνω. Υπάρχουν κάποια θέματα με κάποιους, αλλά εντάξει, ποτέ δεν μπορούμε να έχουμε 20/20 τέλειους καθηγητές οι οποίοι προσπαθούν να βοηθούν όλους τους μαθητές κλπ. Σίγουρα κάποιοι καθηγητές έχουν και κάποιους μαθητές πιο κοντά τους, που τους βοηθούν σίγουρα παραπάνω, σαν προστατευόμενους θα έλεγα. Σίγουρα κάποιοι μπορεί να βαριούνται να βοηθήσουν και αυτά, αλλά γι' αυτό το λόγο υπάρχουν οι αξιολογήσεις των μαθημάτων. Και γενικά μπορώ να πω ότι άμα κάνεις μια κακή αξιολόγηση, δεν το παίρνουν μόνο έτσι τις μετρήσεις. Κάνουν και κάτι γι' αυτό. Έχω δει ανθρώπους να αλλάζουν τρόπους διδασκαλίας λόγω αξιολογήσεων. Οπότε θα πω ότι σε εμάς που είμαστε τόσο μικρή κοινότητα δουλεύει. Σίγουρα σε μεγαλύτερα πανεπιστήμια που έχουν πολύ περισσότερους καθηγητές και πολύ περισσότερους μαθητές, μπορεί να μην δουλεύει αυτό το σύστημα. Αλλά επειδή εμείς είμαστε πολύ μικρή κοινότητα, σίγουρα δουλεύει. Και από στόμα σε στόμα πάνε πολλά πράγματα. Και μαθαίνονται. Ναι, καλό αυτό και το παρατηρείς νομίζω γενικά σε πολλούς τομείς που δραστηριοποιούνται, όχι άνθρωποι, ενώ γενικά στη ζωή μας, ότι όσο πιο μικρή είναι μια κοινότητα, τόσο πιο tight-knit μπορεί να είναι με το ότι να κάνει κάπως να διατηρούνται οι σχέσεις σε ένα πιο ζεστό επίπεδο, ας πούμε, γιατί αυτό είναι από τα χαρακτηριστικά νομίζω των μεγάλων πόλεων, τέλος πάντων, ότι βλέπεις τις σχέσεις των ανθρώπων να είναι πολύ πιο άτυπες, απρόσωπες και τυπικές, ας πούμε, και ότι πολύ πιο εύκολα, ας πούμε, θα φωνάξεις τον στον δρόμο ή δεν θα νοιαστείς για τον δίπλα σου κτλ. Επειδή 99% των περιπτώσεων δεν τον ξαναδείς ποτέ. Οπότε δεν νοιάζει, δηλαδή, και νομίζω αυτό το αίσθημα και της αλληλεγγύης που υπάρχει, ας πούμε, σε μικρότερες κοινότητες ή μικρότερες πόλεις ή, ας πούμε, χωριά, δεν είναι τόσο δυνατόν και παρόν, ας πούμε, και συντελεί λίγο και στην, να το πω έτσι, διαφορά, ας πούμε, των κοινών ηθικών ή της, να το πω, κοινής ηθικής που, ας πούμε, υπάρχει σε μικρότερους χώρους, και ανάλογος και το βλέπεις και στις σχέσεις γενικά σε ένα πιο ακαδημαϊκό, γενικά οτιδήποτε και πιο επαγγελματικό περιβάλλον. Μετράει πάρα πολύ ότι γνωρίζεσαι με όλους εκεί πέρα. Γιατί είναι πολύ πιο εύκολο να δραστηριοποιηθείς και για κάποια πράγματα. Δηλαδή, άμα συμβαίνει κάτι στη σχολή το οποίο εμάς τους μαθητές δεν μας ωφελεί καθόλου και θέλουμε να το αλλάξουμε, είναι πάρα πολύ εύκολο να μιλήσεις με τους περισσότερους μαθητές, να αποφασίσετε ότι θέλετε να δράσετε με κάποιο τρόπο, να οργανωθείτε και να προσπαθήσετε να επιφέρετε αυτή την αλλαγή. Δηλαδή, εμείς ως τεταρτοετής φοιτητές αυτή τη στιγμή προσπαθούμε να επιφέρουμε αρκετές αλλαγές σχετικά με το πρόγραμμα σπουδών, με τον τρόπο που γίνονται τα μαθήματα. Περισσότερο για αυτούς που έρχονται μετά από εμάς. Γιατί εντάξει, εμείς τώρα αποφοιτούμε. Αλλά εκτός από το να βοηθήσουμε τον εαυτό μας να αποφοιτήσει, προσπαθούμε να βοηθήσουμε και όλα αυτά τα παιδιά τα οποία μετά από εμάς έχουν έρθει στη σχολή, έχουν ακόμα κάποια χρόνια, θα έρθουν φέτος, του χρόνου, του παραχρόνου, σχετικά με τις υποδομές, σχετικά με τον τρόπο που γίνονται τα μαθήματα. Θέλουμε να βάλουμε μια βάση και να φτιάξουμε κάποια πράγματα. Έχουμε πάρα πολύ θέληση σε αυτό, ώστε οι επόμενοι να τα βρουν όλα πιο εύκολα. Γιατί εντάξει, σίγουρα εμείς ως τεταρτοετής, μπαίνοντας μετά τον κορονοϊό, που μόλις η σχολή από τότε είχε γίνει ΑΕΗ, κάποιες δυσκολίες τις αντιμετωπίσαμε. Αλλά τώρα γίνεται μια προσπάθεια από εμάς τους μαθητές κυρίως. Κάποιοι καθηγητές μας στηρίζουν, κάποιοι μένουν άπρακτοι, αλλά δεν έχουν να κάνει κυρίως με αυτό. Στο ΠΑΔΑ βέβαια υπάρχει και ο πρίτανης, ο οποίος είναι υποκαθαίρεση, οπότε κάποια πράγματα είναι πιο δύσκολα. Αλλά προσπαθούμε να επιφέρουμε αυτή την αλλαγή γενικά. Με το δικό μας τρόπο. Θετικό αυτό, ναι, είναι πολύ ισχυρό σημείο να το πω. Μπορείς μήπως να μας πεις τώρα για κάποια πράγματα γενικά για τις προσδοκίες που είχες πρωτού μπεις εσύ με αυτό, δηλαδή όσον αφορά άμα είχες ακούσει κάτι από κάποιον άλλον φοιτητή, κάποιον απόφοιτο, από κάποιον γνωστό, άμα είχες γενικά εντρυφήσει, άμα υπήρχε υλικό στο διαδίκτυο γενικά και που σου άφησε να σχηματίσεις έτσι μια πιο ρεαλιστική εικόνα για το
τι πρόκειται και πώς διαμορφώθηκαν αυτές οι προσδοκίες ή πώς έκαναν measure up, να το πω, στην πραγματικότητα όταν με το καλό εσύ μπήκε στο τμήμα αυτό. Θα στο συνδέσω λίγο και με τα αρνητικά του πανεπιστημίου αυτού. Κοίτα, εγώ μπαίνοντας δεν είχα πολλές προσδοκίες, δεν είχα καμία προσδοκία απολύτως, γιατί δεν υπάρχουν πάρα πολλές πληροφορίες στο διαδίκτυο για αυτή τη σχολή. Είναι μία από τις σχολές οι οποίες πριν τον κορονοϊό δεν είχε καθόλου hype, να το πω. Είναι από αυτές τις σχολές που δεν επιλέγεις άμα δεν ξέρεις. Ναι. Γιατί είναι λίγο άγνωστη. Γενικά στον τομέα της υγείας όλοι θαμπώνονται από ιατρική, βιολογία και δεν βλέπουν τίποτα άλλο. Άντε καμιά βιοιατρική. Αλλά γενικά είναι λίγο πιο υπόγεια, να την πω, αυτή η σχολή. Οπότε δεν είχα πάρα πολλές προσδοκίες. Πήγα χωρίς να ξέρω σχεδόν τίποτα. Το μόνο που ήξερα είναι ότι μ' αρέσει αυτό που βγαίνεις από αυτή τη σχολή και έχει ενδιαφέροντα μαθήματα. Δεν ήξερα τίποτα άλλο, δεν ήξερα κανέναν που να έχει περάσει και να έχει αποφοιτήσει από αυτή τη σχολή. Βέβαια, από τότε που πήγα σε αυτή τη σχολή, στο Άκυρο έχω γνωρίσει πάρα πολλά άτομα που έχουν αποφοιτήσει από αυτή τη σχολή. Δεν ξέρω αν σαν μαγνήτης ο ένας τον άλλον πλέον ελκύουμε, αλλά από τότε που μπήκα έχω γνωρίσει πάρα πολλούς. Και γενικά είναι αυτό που θα σε ρωτήσει κάποιος σε ποια σχολή είσαι. Δημόσιας και κοινωτικής υγείας. Τι είναι αυτό? Συνέχεια αυτή η ερώτηση. Και μετά είσαι τώρα πώς να του το εξηγήσω, τι να του πω. Έχεις κανένα μισάωρο στη διάθεσή σου? Θα δώσω αυτό link από εδώ και πέρα. Από εδώ και πέρα θα τους κάνω απλά. Ορίστε. Άμα θες, άκου εδώ πέρα. Μία ώρα. Ποιος δεν θέλει να με ακούει, μία ώρα να μιλάω. Αλλά γενικά δεν είχα πολλές προσδοκίες. Και μπαίνοντας σε αυτή τη σχολή, είδα τα θετικά τα οποία σας ανέφερα πριν, αλλά υπάρχουν σίγουρα και πάρα πολλά αρνητικά. Ειδικά τα τελευταία 2 χρόνια, μπαίνοντας στο 3ο έτος, εκεί Αύγουστο του 2023, κάπου εκεί άμα δεν απατώμε, πήραν την απόφαση από το πανεπιστήμιό μας να μεταφέρουν όλα τα εργαστήρια από την Πανεπιστημιούπολη του Αιγαλαίου στην Πανεπιστημιούπολη στους Αμπελόκηπους. Γιατί γενικά τα 2 πρώτα χρόνια κάναμε όλα τα εργαστήρια στους Αμπελόκηπους, τα οποία ήταν πιο θεωρητικά και ουσιαστικά έκανες τέτοια πράγματα με τη θεωρία, απλά τα έβλεπες λίγο πιο ειδικά στο εργαστήριο με προτζέκτορα, όχι τόσο πρακτικά, άντε να κάνεις κάποιες αναλυσούλες, αλλά κυρίως τα μαθήματα που χρειαζόντουσαν να αναλύσεις και να χρησιμοποιήσεις χημικά και όλα αυτά γινόντουσαν στο Αιγάλαιο, το οποίο οι υποδομές ήταν παλιότερες, είχαν πιο πολύ βάση, γιατί τώρα το πανεπιστήμιό μας έγινε ΑΕΗ, οπότε δεν είχαν τόσο πολύ οργανώσει κάποια πράγματα. Αλλά το κακό με αυτό, το ότι τα μεταφέρανε, είναι ότι τα μεταφέρανε χωρίς καμία προετοιμασία. Ούτε τον Αύγουστο έγινε προετοιμασία, ούτε ποτέ. Ξεκινήσαμε τη σχολή τον Οκτώβριο. Τα εργαστήρια ήταν ακόμα στο Αιγάλαιο, όλος ο εξοπλισμός, τα πάντα. Δεν μπορούσαμε να ξεκινήσουμε τα μαθήματα στα εργαστήρια, γιατί δεν είχαμε απολύτως τίποτα να χρησιμοποιήσουμε. Ούτε τα χημικά, ούτε τα εργαλεία, τίποτα. Σιγά σιγά έπρεπε να τα μεταφέρουμε. Ήμουν μάλιστα και από τα άτομα που κάποια οργανωτικά πράγματα, φέρνοντας τα πράγματα πίσω στους Αμπελόκηπους, βοήθησα λίγο στο να το φτιάξουμε. Και δεν υπήρχε καμία απολύτως υποδομή. Δηλαδή θεωρώ ότι υπάρχει αυτή η απόφαση χωρίς να σκεφτούν ότι αυτά τα εργαστήρια χρειάζεται χρόνο για να ξαναστηθούν. Και μου φάνηκε πάρα πολύ ακραίο, γιατί είμαι κάπως ότι πώς περιμένεις να γίνει σωστή η λειτουργία του εργαστηρίου και να κάνουμε τα μαθήματα που πρέπει, άμα δεν έχεις πάρει κανένα μέτρο ώστε να γίνει αυτό. Μου φάνηκε πάρα πολύ περίεργο. Και κυριολεκτικά κάναμε εργαστήρια για 1 χρόνο με τα μισά πράγματα που έπρεπε να έχουμε. Το εργαστήριο που σας περιέγραψα πριν για το νερό, κανονικά γίνεται με πολλές live αναλύσεις, τις οποίες κάνεις στο τμήμα, τις οποίες δεν είχαμε καμία υποδομή να κάνουμε. Και ο μόνος λόγος που είδαμε κάποια πράγματα πρακτικά είναι επειδή η καθηγήτριά μας είχε πάρα πολύ ζήλο να μας τα μάθει, μας έδειξε live βίντεο, μας πήγε εκδρομές ώστε να τα δούμε και από πρώτο χέρι και γενικά έγιναν πολύ υπόγεια όλα αυτά. Δεν θέλω να την θίξω ή οτιδήποτε, μας βοήθησε πάρα πολύ. Αλλά άμα δεν ήταν η συγκεκριμένη η οποία ενδιαφερόταν να μας τα δείξει, δεν θα τα γνωρίζαμε με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή εμένα αυτό το μάθημα δεν θα μου έκανε τίποτα άμα το είχε κάνει οποιοδήποτε άλλος. Και γενικά
πολλοί εκδρομές που γίνονται με έχουν βοηθήσει αφού λείπουν κάποιες υποδομές από το πανεπιστήμιο. Αίθουσες υπάρχουν, απλά δεν έχουν ακόμα διαμορφωθεί και είναι λογικό να μην έχουν προλάβει να διαμορφωθούν. Βέβαια, τώρα εμείς προσπαθούμε να το σπρώξουμε όλο και πιο γρήγορα, ώστε οι επόμενοι από εμάς να τα κάνουν ακριβώς όπως πρέπει και να έχουν οτιδήποτε χρειάζονται ώστε να γίνει σωστά το εργαστήριο, όπως ήταν και στο Εγάλεο. Το οποίο το έχουμε προλάβει για 1 χρονιά μόνο. Και μπορώ να πω ότι το εργαστήριο στο Εγάλεο είναι πλήρως εξοπλισμένα. Και μου φάνηκε πολύ περίεργο που αποφασίσαν να τα μεταφέρουν έτσι εύκολα, χωρίς να έχουν κάνει καμία προετοιμασία. Αλλά σίγουρα αυτό είναι το πρώτο αρνητικό. Και μάλιστα κάποια εργαστήρια δεν έγιναν κιόλας. Πέρσι είχαμε ένα εργαστήριο της ζωολογίας, το οποίο έπρεπε να το έχουμε κάνει στο ιαρινό εξάμηνο. Και επειδή δεν υπήρχε υποδομή να γίνει, γιατί πρέπει να δεις συγκεκριμένα δείγματα, διαφάνειες, να τα συνδυάσεις όλα μαζί, δεν μπορούσαμε να το κάνουμε. Πήγε πίσω, έχουμε ένα ολόκληρο έτος να χρωστάει αυτό το εργαστήριο, επειδή δεν το κάναμε ποτέ. Εμένα προσωπικά είναι και το μοναδικό... Ναι, γενικά ήταν το μόνο μάθημα που εγώ χρωστάω αυτή τη στιγμή. Δεν είχα καν την ευκαιρία να το δώσω. Και μου είχε στοιχήσει πολύ, γιατί εννοείται να το κάνουμε αυτό το εξάμηνο. Μας είπαν ότι και πάλι δεν έχουμε τις υποδομές. Που ισχύει. Απλά εμένα αυτό που με πείραξε είναι ότι στο Εγάλεο τις είχαμε. Δηλαδή, είναι ένα μάθημα το οποίο χρωστάμε 80 άτομα, συν κάποιους που χρωστάνε μόνο αυτό για να πάρουν πτυχίο από προηγούμενα έτη. Οπότε πάει πάρα πολλά άτομα πίσω. Και καταλαβαίνω ότι θέλανε από τη σχολή να γίνει σωστά και εννοείται ότι το σέβομαι, αλλά σίγουρα εμένα με πηγαίνει πίσω και πηγαίνει πάρα πολλά άτομα πίσω και δεν μας αφήνει να αποφοιτήσουμε στο χρόνο που θέλουμε. Οπότε εμείς θέλαμε αυτό να το αλλάξουμε, θέλαμε να το κάνουμε το εργαστήριο με οποιονδήποτε τρόπο, γιατί δεν μπορούσαμε να το χρωστάμε για άλλον ένα χρόνο ή να πάει στο επόμενο εξάμηνο που έρχονται άλλα 200 άτομα από πίσω μας που πρέπει να το κάνουνε. Και άμα δεν είχαμε τις υποδομές για 80 άτομα, σίγουρα δεν τις έχουμε για 200. Αλλά προσπαθήσαμε να κάνουμε ένα εγχείρημα, ώστε να καταφέρουμε να το κάνουμε. Στείλαμε μια επιστολή στον Υπουργό, λέγοντας το τι συμβαίνει και για το πώς θέλουμε να γίνει αυτό το εργαστήριο, μαζί με άλλο ένα της εντομολογίας που πέρσι είχε γίνει, απλά φέτος δεν υπήρχε καθηγητής να το αναλάβει. Και μετά από αυτό το εγχείρημα, βρέθηκε ένας καθηγητής να αναλάβει το μάθημα. Γίνεται πλέον στο Εγάλεο. Μαζέψαμε πάρα πολλές υπογραφές από άτομα στη σχολή μας για να συμβεί αυτό το εργαστήριο και να πετύχει αυτό το εγχείρημα. Και πλέον μπορώ να πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που το κάνουμε στις υποδομές του Εγάλεο, γιατί σίγουρα δεν είχαμε τις αίθουσες να το κάνουμε στο δικό μας, ώστε να μην μείνουμε τόσα άτομα πίσω και να γίνει το επόμενο εξάμηνο, ίσως και στους αμπελοκήπους, δεν ξέρω αν θα είναι ακόμα έτοιμες οι υποδομές, για τους επόμενους από εμάς. Γιατί όσο μαζεύονται και άλλα άτομα τα οποία δεν κάνουν ένα εργαστήριο, τόσο πιο δύσκολο είναι να πραγματοποιηθεί. Ναι. Πάντως, είναι και αυτό που ανέφερες προηγουμένως ή λίγο νωρίτερα, ότι πολλές φορές ευτυχώς είναι κάποιος που έχει το ζήλο ή γενικά το πάθος για ένα αντικείμενο και μπορεί να το πω single-handedly ή από μόνος του να κουβαλήσει, αλλά να προωθήσει πολύ το αντικείμενο ώστε να σε κάνει να σε κερδίσει έτσι. Γιατί πολλές φορές οι συγκυρίες στην περίπτωσή μας δεν ευνοούν την πορεία τη δικιά μας. Οπότε είναι πολύ ευχάριστο, μάλλον και θετικό, και είμαστε και τυχεροί άμα έχουμε κάποιον που μπορεί ο ίδιος να το πάρει πάνω το κατά κάποιο τρόπο, να το μεταδώσει με έναν τρόπο ώστε να κάνει τα άλλα πράγματα να φαίνονται, να τα αγνοήσει, να τα ξεπεράσει τέλος πάντων με την ενέργεια που έχει γι' αυτό, ας πούμε. Θα συμφωνήσω και πιστεύω είναι και πολύ σημαντικό που από μόνοι σας πήρατε την πρωτοβουλία να το διεκδικήσετε αυτό. Γιατί οι άλλοι ήταν σαν απλά να πήραν την απόφαση, ωραία, θα το μεταφέρουμε εκεί, αλλά να μην είδανε τα λογιστικά από πίσω και τελικά να καταλήξετε να μην κάνετε τίποτα. Κοίτα, σίγουρα το κάνανε για καλό το ότι δεν το κάναμε, γιατί θέλανε να το κάνουμε σωστά και να μάθουμε πράγματα. Και το δέχομαι αυτό πάρα πολύ. Απλά μπορούσαμε να βρούμε μια ενδιάμεση λύση και γι' αυτό το λόγο το επιδιώξαμε. Δηλαδή δεν είχαν άδικο που δεν ήθελαν να το κάνουμε απλά με ένα προτζέκτορα. Αλλά εντάξει, κι εμείς έχουμε κάποια πράγματα. Είναι κάποια άτομα τα οποία πληρώνουν και σπίτι για να μένουν εδώ πέρα. Δεν είναι όλα τα παιδιά Αθηναίοι οι οποίοι έρχονται
από το σπιτάκι τους και έχουν τη ζωούλα τους και είναι μια χαρά. Κάποια άτομα πληρώνουν ενίκεια, μπορεί να μην μπορούν να το πληρώνουν για πάρα πολύ καιρό, ή μπορεί να χρωστάνε μόνο αυτό και να θέλουν να δουλέψουν με το πτυχίο τους. Που σίγουρα πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας και να μην καθυστερούμε κάποια πράγματα. Ειδικά όταν δεν έχεις και την ευκαιρία να το κάνεις. Δεν γίνεται πολλές φορές. Άμα μείνεις σε ένα μάθημα επειδή δεν το διάβασες και επειδή δεν μπόρεσες να ανταπεξέλθεις στη δυσκολία του, εγώ το δέχομαι. Όλοι μας έχουμε μείνει σε κάποιο μάθημα, το οποίο ίσως και να μην είχαμε διαβάσει αρκετά ή να είχαμε διαβάσει αρκετά και να δυσκολευτήκαμε. Και εκεί πέρα εντάξει, είναι δικό σου το θέμα, δικό μου το θέμα. Θα μπορούσα να το δεχτώ. Εντάξει, το διάβασα, δεν το πέρασα. Πρέπει να καθυστερήσω λίγο τις σπουδές μου για να το ξαναδώσω. Αλλά όταν δεν έχεις την ευκαιρία να το κάνεις αυτό και είναι υπό επετειότητα του πανεπιστημίου, είναι πολύ διαφορετικό. Δεν σου δόθηκε καν η ευκαιρία να το περάσεις. Οπότε είναι κρίμα να μην πάρεις το πτυχίο σου μόνο για αυτό το λόγο. Ναι. Και το λέω κυρίως για τους απόφοιτους, οι οποίοι ήταν κάποιοι οι οποίοι χρωστάγανε ένα μάθημα αυτό για να πάρουν πτυχίο. Και το καθυστερήσαν από πέρσι που δεν το κάναμε αυτό. Οπότε έπρεπε λίγο να το τρέξουμε περισσότερο για εκείνους. Ναι, αυτό είναι λογικό. Επίσης, θέλω να ρωτήσω τώρα πάνω στις προσδοκίες. Δηλαδή, προφανώς όταν μπαίνεις στο πανεπιστήμιο και τα πράγματα δεν λειτουργούν όπως θα έπρεπε, όπως το περίμενες, σίγουρα αυτό σε κάνει λίγο να δυσανασχετείς και να πολλές φορές μπορεί να σε αποθαρρύνει κιόλας. Αν και ακόμα εσένα σε βλέπω να πεισμώνεις περισσότερο παρά να αποθαρρύνεσαι, το οποίο εγώ το θαυμάζω πολύ. Ήθελα να ρωτήσω πάνω στις προσδοκίες, όπως είπα, και πώς εσύ ενέργεια και χρόνο δίνεις. Δηλαδή πόσο δουλειά και διάβασμα περίμενες ότι χρειάζεται αυτή η σχολή, vs το πόσο όντως δίνεις και χρειάζεται ή ένας μέσος φοιτητής απαιτείται να δώσει. Θεωρώ ότι ένας βασικός παράγοντας για να το μετρήσουμε αυτό είναι και το στρες. Δηλαδή, εγώ γενικά είμαι ένα άτομο που στρεσάρεται αρκετά και θέλω να έχω διαβάσει πάρα πολλές ώρες όταν νιώθω σίγουρη για τα μαθήματά μου. Κοίτα, τα μαθήματα, επειδή είναι κυρίως θεωρητικά, άμα βγάλεις τα εργαστήρια εκτός, που έχουν διαφορετικές ύλες και σίγουρα χρειάζονται διαφορετική προσέγγιση, άμα πάμε μόνο στα θεωρητικά μαθήματα, επειδή είναι κυρίως αποστήθηση και επειδή οι καθηγητές πολλές φορές γνωρίζουν ακριβώς τι θέλουν οι μαθητές τους να κρατήσουν από αυτό το μάθημα, σε βοηθάνε. Δηλαδή ξέρω ότι υπάρχουν κάποιες σχολές οι οποίες σου λέει ο άλλος αυτές τις 300 σελίδες μάθε και θα είσαι ok. Και από αυτές τις 300 σελίδες συγκρατείς τις 5 και μετά οι υπόλοιπες 295 περνάνε μέσα από το κεφάλι σου, δεν τις ξαναθυμάσαι ποτέ. Δεν έχουν τόσο πολύ αυτή την τεχνική στη σχολή μου. Θα μας δώσουν συγκεκριμένα πράγματα. Θα μας δώσουν PowerPoint συγκεκριμένα, με συγκεκριμένες ερωτήσεις που θέλουν να δώσουμε βάση. Τα οποία αυτά τα πράγματα, επειδή είναι πιο συγκεκριμένα, μετά τελειώνοντας το μάθημα, είναι κτήση σου. Δεν είναι μια γνώση η οποία από το αυτή μπαίνει και με το που τελειώσει το διαγώνισμα από το άλλο αυτή βγαίνει. Επειδή είναι πιο συγκεκριμένα, τα θυμάσαι και καλύτερα. Και γενικά τα κάνουν με αυτόν τον τρόπο τα μαθήματα, ώστε η ύλη να είναι συγκεκριμένη και να μπορείς τις γνώσεις αυτές να τις χρησιμοποιήσεις μετά στην πορεία και να μην είναι κάτι που απλά έμαθες μια φορά και μετά το άφησες. Επειδή και όλα τα μαθήματα συνδέονται μεταξύ τους, επαναλαμβάνεις κάποια πράγματα τα οποία συνδέονται από τα προηγούμενα και κάπως έτσι γίνεται μια πολύ ωραία λυσίδα γνώσεων, την οποία την έχεις σαν ατζεντάκι εδώ πέρα και λες κάπου το θυμάμαι αυτό, κάτσε εδώ πέρα, αυτό θα χρησιμοποιήσω για να κάνω αυτό που χρειάζεται. Τώρα πώς να το πω. Οπότε γενικά χρειάζεται διάβασμα και να μάθεις πράγματα πάρα πολύ καλά, αλλά σίγουρα δεν χρειάζεται το διάβασμα που χρειάζονται άλλες σχολές. Είναι λίγο πιο βατό, ειδικά επειδή δεν έχει μαθήματα όπως είναι φυσική, μαθηματικά και όλα αυτά. Χρειάζεται χημεία, γιατί κάνουμε και χημεία περιβάλλοντος και μαθήματα τα οποία έχουν βάσεις χημείας, αλλά όλα τα υπόλοιπα είναι σχετικά πιο βατά. Μαθαίνεις κάτι απ' έξω, το κάνεις κτήση σου, το κατανοείς και γενικά δεν θέλουν κιόλας να μάθεις κάτι παπαγαλία. Τους ενδιαφέρει να το έχεις κατανοήσει και να μπορείς να το περιγράψεις με δικό σου τρόπο, αλλά η ουσία να παραμένει η ίδια.
Και εμένα αυτό με έχει βοηθήσει αρκετά στο να θυμάμαι πράγματα και από 3 χρόνια πριν. Πέρα από το διάβασμα το ίδιο, υπάρχουν κάποια άλλα πράγματα που πιστεύεις ότι είναι απαραίτητα ενώ να έχει κάποιος ώστε να ευημερήσει και να τα πάει καλά, ας πούμε, κατά τη διάρκεια των σπουδών του, ή γενικά τι θα μπορούσε να αποτρέψει κάποιον από το να ασχοληθεί με αυτό το αντικείμενο? Είναι τα εργαστήρια, είναι δεν ξέρω κάτι άλλο? Δηλαδή, ποια πράγματα εσύ θα έλεγες ότι μπορούν να αποτελέσουν εμπόδιο και τροχοπέδι, ή αντίστοιχα και να είναι κάποιο boost σε κάποιον άμα τα έχει σαν, να το πω, μέρος της προσωπικότητάς του ή, ας πούμε, σαν ενδιαφέρον? Κοίτα, τα εργαστήρια είναι δύσκολα, αλλά θεωρώ ότι και εργαστήρια και θεωρία, άμα είσαι εκεί πέρα και δίνεις την παρουσία σου, θα τα πας καλά. Άμα πηγαίνεις, παρακολουθείς, κρατάς σημειώσεις και γενικά είσαι εκεί, ότι δεν πηγαίνεις απλά εκεί αλλού, άμα είσαι εκεί το μυαλό σου και ακούς τι σου λένε οι καθηγητές και συγκρατείς τα πράγματα από εκεί, θεωρώ ότι θα σε εντάξει. Μετά, ειδικά άμα κάνεις σημειώσεις στην τάξη, περισσότεροι από αυτά που σου λένε να δώσεις προσοχή εκεί, αυτά είναι τα πιο σημαντικά. Βέβαια, κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ στη σχολή είναι ότι έχουμε κοινότητα μεταξύ μας μαθητές. Υπάρχουν πολλές σημειώσεις οι οποίες ανταλλάσσονται με χέρια μαθητών κλπ. Όλοι δίνουμε σημειώσεις ένας στον άλλον, λέμε τι πρέπει να προσέξουμε, τα συζητάμε όλα αυτά. Και επειδή υπάρχει αυτή η κοινότητα και αυτό το σύνολο γενικά, σίγουρα είναι πιο εύκολο για όλους μας να περάσουμε τα μαθήματα. Επειδή ειδικά στα εργαστήρια που υπάρχουν διαφορετικά τμήματα, μπορεί ένας καθηγητής να έχει εξηγήσει κάτι περισσότερο σε ένα τμήμα από κάποιο άλλο. Να έχουν γίνει κάποιες ερωτήσεις που τον έχουν βοηθήσει τον καθηγητή να το εξηγήσει με περισσότερο βάθος. Και ανταλλάσσοντας με αυτά τα τμήματα από το ένα τμήμα στο άλλο σημειώσεις, έχουμε όλοι μια πιο συναλλική γνώση και γενικά βοηθάμε πάρα πολύ ένας τον άλλον. Και με παλαιότερα θέματα ή πιο μεγάλοι, τους πιο μικρούς, και ξέροντας τι είδους ερωτήσεις βάζουν οι καθηγητές. Δηλαδή, εγώ γνωρίζω ότι αυτός ο καθηγητής βάζει, 10 ερωτήσεις ανάπτυξης. Θα σου το πω. Ξέρω ότι αυτός βάζει και πολλαπλής επιλογής. Ναι. Και υπάρχουν και κάποια θέματα τα οποία είναι λίγο στάνταρ. Που θα μου πεις μετά ότι, άμα ξέρεις ότι είναι στάνταρ θέμα, παίρνεις τη γνώση. Θα διαβάσεις τα συγκεκριμένα θέματα τα οποία είναι τα πιο σημαντικά. Και όταν μπουν, έχεις κάνει ήδη την προσπάθεια να τα αποστηθήσεις, που σημαίνει ότι θα σου μείνουν κιόλας. Δηλαδή, εγώ το πιστεύω αυτό. Εντάξει, δεν γίνεται κι αλλιώς, γιατί είναι και κάτι βιβλία τερατώδικα μια φορά. Οπότε πρέπει να έχεις κάπως να το κάνεις narrow down, δηλαδή τι μπορεί να πέσει, να σου βάλει στην εξέταση. Γιατί αλλιώς είναι όχι σπαταλάς χρόνο, αλλά δεν βελτιστοποιείται ο χρόνος σου, να το πω έτσι. Δεν τον αξιοποιείς optimally για να μάθεις τα πιο σημαντικά πράγματα, άμα δεν επικεντρωθείς σε κάποια πράγματα που έχουν ουσία. Περισσότερη ουσία, μάλλον. Δεν θα ξεχάσω ποτέ έναν καθηγητή, ο οποίος κυριολεκτικά θεωρώ ότι αυτός ο τρόπος είναι ο πιο ευνοϊκός για όλους μας να γίνεται η εξέταση. Ήταν αυτός ο άνθρωπος ο οποίος μας έκανε φυσιολογία και μας έδειχνε PowerPoint σε κάθε μάθημα, στο οποίο στο τέλος είχε 10, 12, 15, 20 ερωτήσεις quiz, τις οποίες ήταν ερώτηση, δεν είχε απάντηση, έπρεπε να τη βρεις μετά από το PowerPoint και να τη γράψεις μόνος σου. Αλλά μας είπε ότι στο τελικό διαγώνισμα θα βάλω ερωτήσεις από τα κουιζάκια. Και εκεί κάθεσαι και για να διαβάσεις τα κουιζάκια, διαβάζεις όλο το PowerPoint ώστε να βρεις την απάντηση και μετά γράφεις την απάντηση, που σημαίνει ότι την ξαναδιαβάζεις. Και είναι γύρω στις 200 ερωτήσεις, 150 κάπου εκεί, τις οποίες τις διαβάζεις τέλεια, σου μένουνε για όλο το υπόλοιπο της χρονιάς, όλο το υπόλοιπο γενικά. Δηλαδή, εγώ ακόμα ερωτήσεις από τα κουιζάκια τις θυμάμαι. Και μετά, επειδή έχεις κάτσει και τα έχεις διαβάσει, έχουν γίνει και εκτίμωση στα περισσότερα πράγματα. Και καταλήγεις να γράφεις καλά, γιατί είναι μικρότερος ο όγκος της ύλης, αλλά και όλα αυτά που έχεις διαβάσει, ενώ έχεις διαβάσει και μία φορά τα πάντα, σου μένουνε και πιο πολύ. Και θεωρώ ότι αυτός ο τρόπος είναι περισσότερο να εξετάζονται κάποια πράγματα. Και πολλές φορές που μας λένε ότι θα βάλω αυτό, τους νοιάζει να το διαβάσουμε και να μας μείνει αυτό περισσότερο. Ναι. Γιατί τώρα να διαβάσεις 100 πράγματα και να σου μείνει 0, καλύτερα να διαβάσεις 10 και να σου μείνουν και τα 10.
Σίγουρα, και είναι αυτό που είπες και πριν, ότι πρέπει να έχεις και εσύ ένα μεράκι και μια αγάπη για να σου μείνουν αυτά. Δηλαδή, άμα απλά πηγαίνεις εκεί για να περάσεις 2 μαθήματα, στο τέλος όντως μπορεί να μην σου μείνει και τίποτα, και 5 τα πράγματα θα είναι. Θέλει παρακολούθηση πάρα πολύ όμως. Θεωρώ ότι από αυτά που έχουμε αναφέρει μέχρι στιγμής ήδη μπορεί κανείς να σκιαγραφίσει, μάλλον ή να σχηματίσει μια εικόνα για το τι θα μπορούσε να κάνει κανείς αφού αποφοιτήσει και τελειώσει από το τμήμα σου και τις δυνατότητες που έχει, τις επαγγελματικές και το πώς είναι αρκετά ευρύ το πεδίο και η γκάμα των πραγμάτων με τα οποία μπορεί να ασχοληθεί. Οπότε μπορείς όμως εσύ να μας αναφέρεις συμπληρωματικά κάποια πράγματα που θεωρείς ότι έχουν σημασία, που δεν έχεις αναφέρει ακόμα, με τα οποία θα μπορούσε να ασχοληθεί κάποιος αφού τελειώσει το τμήμα σου. Και αντίστοιχα, άμα εσύ ξέρεις με τι θες να ασχοληθείς περίπου, ή άμα γενικά πιστεύεις ότι θα θέλεις να κάνεις κάποιο μεταπτυχιακό, στο εξωτερικό ενδεχομένως μετά, και γενικά τι μπορεί κανείς να κάνει αφού τελειώσει το τμήμα σου. Εντάξει, σίγουρα το νούμερο 1 είναι ότι μπορείς να πας στο υγειονομικό. Και γι' αυτό είναι πιο γνωστή η σχολή μου. Πας στο υγειονομικό, κάνεις υγειονομικούς ελέγχους. Γενικά πολλοί μένουν εκεί. Αλλά οι επιλογές είναι πάρα πολλές. Μπορείς να ασχοληθείς με την υποδημιολογία, να γίνεις επιδημιολόγος. Σίγουρα όλα αυτά χρειάζονται μια επιπλέον κατάρτιση, να κάνεις μια πτυχιακή και ίσως και κάποιο μεταπτυχιακό. Αλλά έχουμε και στη σχολή μας 3 μεταπτυχιακά τα οποία έχουν βγει τα τελευταία 2-3 χρόνια, με τα οποία μπορείς να ασχοληθείς. Σίγουρα μπορείς να πας στον τομέα της υγιεινής τροφίμων. Όπως είπα, εγώ θέλω να ασχοληθώ με το νερό, είναι το πάθος μου. Αλλά αυτό το οποίο είναι το πιο άγνωστο από όλα είναι για τον επαγγελματικό κίνδυνο. Το οποίο πρέπει να κάνεις μια πολύ ωραία μελέτη επαγγελματικού κινδύνου, την οποία την κάνουν οι υγιεινολόγοι μόνο. Και χρειάζεται παντού. Οποιοδήποτε μαγαζί πρέπει να έχει μελέτη επαγγελματικού κινδύνου για τους κινδύνους που μπορεί να υπάρχουν είτε για τους εργαζόμενους, είτε για κάποιους πελάτες που μπορεί να έρθουν. Και μου φάνηκε πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί μέχρι που το κάναμε φέτος, ούτε καν πέρσι που είχα πάρει ήδη κατεύθυνση κλπ. Δεν είχα ιδέα ότι μπορείς να ασχοληθείς με κάτι τέτοιο. Είμαι κάποιος επαγγελματικός κίνδυνος. Τι είναι καν αυτό. Και είναι ένα από τα σημεία τα οποία μου φάνηκε πολύ περίεργο που υπάρχει. Αλλά άμα το σκεφτείς, από τη στιγμή που βρίσκεσαι σε ένα χώρο, υπάρχει κίνδυνος τόσο εργονομικός. Π.χ. αυτή τη στιγμή, εσύ κάθεσαι στην καρέκλα σου για πάρα πολλές ώρες. Οι στάσεις και όλα αυτά αποτελούν επαγγελματικό κίνδυνο. Περίεργο. Αλλά μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρον ένα από αυτά. Αλλά γενικά αυτοί είναι οι βασικοί τομείς με τους οποίους μπορείς να ασχοληθείς, σε εργαστήρια να δουλέψεις, σίγουρα με την προσθήκη κάποιου μεταπτυχιακού και κάποιες εργασίες. Και μια συμβουλή που έχω να δώσω σε όλους αυτούς που είναι είτε τώρα στη σχολή μου είτε σκέφτονται τη σχολή μου είναι παιδιά, πραγματικά μην πάρετε τα 4 μαθήματα, κάντε πτυχιακή, δεν μετράει τίποτα παραπάνω να πας σε κάποια δουλειά και να δώσεις πτυχιακή που να δείχνει ότι έχεις μια παραπάνω γνώση πάνω σε ένα τομέα. Το λένε και οι καθηγητές κάποιοι, αλλά επειδή μπορεί να μην τους έχετε, μπορεί να μην σας βοηθήσουν κάποιοι, σας το λέω εγώ, σας κοιτάω κιόλας. Αλλά πάρτε πτυχιακή, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτά. Νομίζω ότι απάντησες και την τελευταία ερώτηση, αλλά θα σε ρωτήσω επιπρόσθετα τότε, άμα υπάρχει κάτι που εσύ μετανιώνεις που έχεις κάνει ή δεν έχεις κάνει κατά τη διάρκεια, να το πω, αυτών των 3,5 περίπου χρόνων μέχρι στιγμής, ας πούμε, στη διάρκεια της φοιτησής σου. Δηλαδή, υπάρχει κάτι που θα ήθελες να έχεις κάνει διαφορετικά ή που δεν έκανες και θα ήθελες να έχεις κάνει? Κοίτα, σίγουρα υπάρχουν πράγματα που έχω κάνει που θα μπορούσα να τα έχω κάνει με καλύτερο τρόπο, αλλά δεν είναι τίποτα που θα πω ότι το μετανιώνω. Δηλαδή, θεωρώ ότι με τον τρόπο που έχω φερθεί μπαίνοντας σε αυτή τη σχολή, με έχω βοηθήσει να φτάσω στο σημείο που είμαι τώρα, να είμαι έτοιμη να τελειώσω, να πάρω το πτυχίο μου, μπλα μπλα μπλα. Βέβαια, ένα πράγμα που μετανιώνω είναι να μην έχω διαβάσει τόσο πολλά πράγματα όσο θα έπρεπε ή να μιλήσω με κάποια άτομα όπως θα έπρεπε πριν μπω στη σχολή. Γιατί σίγουρα υπήρχαν διάφορα εμπόδια στην πορεία μου για να φτάσω εδώ που είμαι. Αλλά όπως είπα και εγώ και κάποιοι άλλοι τελειόφοιτοι, προσπαθούμε να βοηθήσουμε τους επόμενους να μην βρουν τα ίδια εμπόδια μπροστά τους. Οπότε πιστεύω ότι σε μερικά χρόνια και τα θέματα οργάνωσης θα έχουν λυθεί σε ένα σημείο και κάποια άλλα πράγματα. Εντάξει, κάποια πράγματα οργάνωσης είναι και με το ποδά από μόνο του, που όπως ξέρουμε όλοι
δεν βγάζουν πρόγραμμα εξεταστικής ποτέ τους. Αλλά αυτό δεν μπορούμε να το αποφύγουμε. Τι να κάνουμε. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Θα έλεγα πολύ πλήρης και γενικά πολύ ενδελεχής παρουσίαση, μπορώ να πω. Νομίζω ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Οπότε δεν ξέρω αν εσύ όμως έχεις ακόμα κάτι να προσθέσεις, Αλεξάνδρα, που σου ήρθε κατά τη διάρκεια της συζήτησής μας, που θεωρείς ότι χρήζει σημασίας και να το αναφέρουμε εσύ, Όλια. Κοίτα, αυτή τη στιγμή δεν μου έρχεται κάτι, αλλά άμα οποιοδήποτε έχει ερωτήσεις. Δεν ξέρω. Ή στο Βαρνάβα καφέ ή από κάτω. Στο Βαρνάβα καφέ δεν λέει. Όχι. Στη Βαρνάβα. Κοίτα, άμα κάποιος θέλει να μάθει περισσότερα, σίγουρα μπορεί να μπει στο site της σχολής ή. Δεν ξέρω. Μπορεί να επισκεφτεί τη σχολή μας. Εγώ είμαι διατεθειμένη, άμα κάποιος έχει κάποια ερώτηση, να της απαντήσω. Δεν ξέρω βέβαια με ποιο τρόπο θα γίνει αυτό. Μπορεί να κάνει σχόλιο από κάτω και να. Ναι, μπορεί να κάνει σχόλιο από κάτω και θα μου το μεταφέρουν. Ναι. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν μου έρχεται κάτι άλλο. Κι εγώ έχω καλυφθεί δηλαδή. Νομίζω ότι έχω καλυφθεί και εγώ. Τέλεια. Και τα είπες και με παραδείγματα και συγκεκριμένα, αλλά και πιστεύω καλύπτεις πολλά ζητήματα. Τελειώνεις και με ένα πιο αισιόδοξο μήνυμα ότι προσπαθείτε κι εσείς σαν γενιά φοιτητών να αλλάξετε τα προβλήματα που αντιμετωπίζετε. Εντάξει, άμα δεν προσπαθήσουμε εμείς, ποιος θα προσπαθήσει. Δηλαδή, Έλατε. απλά συνεχίζει στον ίδιο κύκλο. Ναι. Λέω εγώ, δεν είναι δικό μου πρόβλημα, εγώ φέτος αποφυτώ. Και λέει ο επόμενος, δεν είναι δικό μου πρόβλημα, εγώ φέτος αποφυτώ. Εντάξει, μετά δεν βέβαια. θα λύθει τίποτα και όλοι θα αντιμετωπίζουμε ξανά και ξανά τα ίδια προβλήματα. Και κάποιος, ρε φίλε, πρέπει να πάρει την απόφαση και να πει ότι εγώ γι' αυτό θα κάνω κάτι. Με ό,τι δυνατότητα έχω. Γιατί και εμείς οι φοιτητές έχουμε φωνή. Και αυτό είναι το πιο θετικό μας. Ότι άμα έρθουμε όλοι μαζί και ενωθούμε και πούμε ότι υπάρχει αυτό το πρόβλημα και θέλουμε να το λύσουμε, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος ο οποίος θα μας πει εγώ δεν θέλω να σας βοηθήσω και δεν θέλω να λυθεί αυτό το πρόβλημα. Σίγουρα και πολλές φορές αυτοί οι οποίοι κάνουν τα οργανωτικά της σχολής μας μπορεί να βρίσκονται και αυτοί σε ένα διέξοδο, μπορεί να θέλουν τη βοήθεια τη δική μας με κάποιο τρόπο. Άμα δεν ασχοληθεί κανείς, απλά προσπερνιούνται κάποια πράγματα και λες ότι εντάξει, θα τα λύσουμε σε δεύτερο χρόνο. Αλλά μέχρι να τα λύσει σε δεύτερο χρόνο υπάρχουν πολλά άτομα που μπορεί να ταλαιπωρηθούν. Και θεωρώ ότι αυτό είναι πολύ θλιβερό από τη στιγμή που μπορούμε να κάνουμε κάτι για να τα βοηθήσουμε. Ναι, και όχι, ισχύει αυτό. Ωστόσο, ναι, δυστυχώς μάλλον δεν έχουν όλοι, να το πω, αυτό το mentality, την οπτική, προοπτική, ότι πολλές φορές πολλοί κόσμος, ας πούμε, υιοθετεί αυτή τη στάση του ότι not my monkey, not my circus, όπως λέει και μια φράση που μου αρέσει, ότι είναι πρόβλημα άλλο, ας πούμε, ότι θα το αντιμετωπίσει ο άλλος, δεν ενδιαφέρομαι εγώ. Αλλά μπράβο σου και οφείλουμε να πούμε ότι είναι σημαντικό να διατηρήσεις αυτή τη στάση. Οπότε, άμα δεν έχουμε κάτι άλλο ή άμα δεν έχετε κάτι άλλο να προσθέσουμε, θα σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, Αλεξάνδρα, άλλη μια φορά για τον χρόνο που αφιέρωσες και που ήρθε σήμερα Παρασκευή μεσημέρι με τα Χριστούγεννα να μας απαντήσεις και να μας μιλήσει για τη σχολή σου. Αυτό, ευχαριστούμε όντως πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Πέρασα πάρα πολύ ωραία. Όπως ξέρουν οι περισσότεροι άνθρωποι, λατρεύω να μιλάω επί ώρες. Οπότε ευχαριστώ για όσους μας άκουσαν και για εσάς που με ακούσατε. Εννοείται, χαρά μας. Και χαίρομαι πάρα πολύ που ήρθα εδώ. Ευχαριστούμε. Οπότε θα ευχαριστήσουμε και εσάς άμα βλέπετε αυτό το βίντεο. Ελπίζουμε πως πάντα να σας άρεσαν και ή να σας φάνηκαν βοηθητικές πληροφορίες της Αλεξάνδρας. Αν ναι, μπορείτε να στείλετε αυτό το βίντεο σε κάποιον που μπορεί να του φανεί ενδιαφέρον και χρήσιμο και απαραίτητο. Και αν ναι, τι άλλο να κάνουν? Να κάνετε ένα like, ένα subscribe αν μπορείτε. Subscribe. Έτσι. Βρείτε μας στο YouTube, στο Spotify, Apple Podcast, Instagram, TikTok. Αυτά. Καλά. Και ελάτε και εσείς να μιλήσετε για τη σχολή σας, εννοείται, άμα θέλετε και δεν έχουμε κάνει, για το τμήμα σας. Καλά Χριστούγεννα, δεν ξέρω πότε θα ανέβει αυτό, λογικά μετά, γιατί και τώρα μετά τα Χριστούγεννα είναι. Μάλλον καλή χρονιά. Καλή χρονιά, άμα είναι μετά τη χρονιά. Καλή επιτυχία για φέτος όσοι θα δώσουν με το καλό σε ένα εξάμηνο περίπου από τώρα. Καλό κουράγιο. Και αυτό, ναι. Ευχαριστούμε. Καλεσμένα, θέλεις να περάσεις να δώσεις μια παρουσία να είναι στην κάμερα? Παιδιά, έχουμε και κοινό εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, αλλά έχουμε και κοινό. Τον αναγνωρίζετε. Μπράβο, μιλάμε, το επίπεδο της γλώσσας της είναι φοβερό, το άκουγα έτσι. Natural, έτσι, Όχι, ούτε ένα, δεν έκανε ένα έψιλο. Έχει ωραίο ηχόχρωμα, έτσι, είναι απίστευτο. Απλά έρθεις να μου πλέξεις εγκόμιο. Ούτε καν. Ευχαριστούμε παιδιά, ευχαριστούμε και τον Φίλιππο και την Όλια που δίνουν τέτοιες ευκαιρίες. Δείτε και το επεισόδιο του φίλου μας εδώ. Εδώ πέρα, είναι γνώριμη φάτσα. Είναι πολύ. Καλό υπόλοιπο, καλή χρονιά.
Αντίο, ξέρεις. Καληνύχτα. Γεια σας. Φιλάκια!